Είμαστε όμορφες γιατί είμαστε μοναδικές και γιατί η εσωτερική δύναμη βρίσκεται μέσα μας και αυτή είναι που αναδεικνύει την ομορφιά μας. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και θέλω να πω πάρα πολύ ευχαριστώ στη Λίτσα την Παρασκευοπούλου που είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Είμαστε μάλλον εμείς μαζί της, εδώ στην Ευεξία, μια πανέμορφη νέα κοπέλα, λαμπερή, φωτεινή, με ένα υπέροχο χαμόγελο. Λίτσα μου, καλησπέρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας υποδέχτηκες εδώ. Καλησπέρα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά που σε έχουμε εδώ για να στείλουμε μαζί το μήνυμα αυτό της ενδυνάμωσης. Και εγώ χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας. Και ευχαριστούμε και την Dustin Cream που μας έχει κάνει και τις δύο πάρα πολύ όμορφες και σήμερα. Ναι, βεβαίως. Γιατί πάνω απ' όλα η πραγματική ομορφιά, και να το πούμε και να στείλουμε αυτό το μήνυμα, είναι όταν νιώθουμε όμορφες εμείς. Όποιες και αν είναι οι συνθήκες αυτές, όποιες δυσκολίες και αν μας έχουν έρθει, έχουν συμβεί στη ζωή, γιατί δυσκολίες θα ζήσουμε. Μπορεί να μοιάζει ότι δεν θα ζήσουμε δυσκολίες, αλλά έρχονται εκεί που καμιά φορά δεν το περιμένουμε. Αλλά αυτό που κάνει μια γυναίκα ξεχωριστή είναι όταν είναι δυνατή σε αυτές τις δυσκολίες. Χαμογελάς και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Είχες όμως μια δυσκολία στη ζωή σου, δεν ήταν τα πράγματα έτσι όπως τα περιμέναμε. Ναι, είχα ένα ατύχημα πριν 3 μήνες ακριβώς από σήμερα, ένα τροχαίο. Και από τότε έμεινα σε αναπηρικό μαξίδιο. Και είσαι εδώ και κάνεις αποκατάσταση. Και είναι πολύ σημαντικό ότι είναι εδώ που το βλέπω και ο υπέροχος ο σύζυγός σου, Ναι. ο Θοδωρής, και είναι πολύ σημαντικό και να το πούμε αυτό, γιατί οι γυναίκες γινόμαστε όμορφες, όταν έχουμε και δίπλα μας τους σωστούς άντρες να μας στηρίζουν και να μας στηρίζουν σε όλες τις στιγμές, και στα εύκολα και στα δύσκολα. Και είναι πολύ όμορφο που τον βλέπω με το υπέροχο αυτό χαμόγελο και πόσο πολύ σε αγαπάει και σε στηρίζει. Ήταν δίπλα μου καθ' όλη τη διάρκεια. Σε αυτή τη δυσκολία. Ναι. Πήγαινες εσύ λοιπόν καθοδόν για την δουλειά σου, έχοντας παντρευτεί πρόσφατα με τον Θοδωρή, και είχες ένα τροχαίο ατύχημα εκεί. Ναι, είχα ένα τροχαίο. Πήγαινα από τη Φλόρινα στην Καστοριά, όπου εργαζόμουν καθημερινά. Και ο δρόμος είχε παγετό εκείνη την ημέρα και στην Καστοριά 10 λεπτά πριν φτάσω στο σχολείο, γλίστρισε το μάξι, έφυγε προς την αντίθετη κατεύθυνση και έπεσε από ένα γκρεμό. Εσύ είχες συνειδητοποιήσει εκείνη τη στιγμή ότι έχει αλλάξει η ζωή σου, το πόσο σοβαρά έχεις συνειδητοποιήσει? Όχι ακόμα, η αλήθεια είναι. Αισθανόμουν ότι δεν μπορώ να κουνήσω τα πόδια μου, αλλά δεν καταλάβαινα για ποιο λόγο. Νόμιζα ότι ίσως έχουν εγκλωβιστεί μέσα στο μάξι. Αυτό το κατάλαβα πολύ αργότερα, ότι δεν μπορώ να ξαναπερπατήσω. Η στιγμή αυτή που το συνειδητοποιείς, που σου λένε ότι δεν θα μπορέσεις να περπατήσεις ξανά με τα μέχρι τώρα δεδομένα της ιατρικής. Γιατί αλλάζουν, είναι γεγονός ότι γίνονται και πολλές εξέλιξεις τα τελευταία χρόνια στην ιατρική επιστήμη. Ποια είναι η πρώτη σκέψη που σου έρχεται στο μυαλό? Η αλήθεια είναι ότι όταν το έμαθα, γιατί το έμαθα 1,5 μήνα περίπου μετά το ατύχημα, αντέδρασα αρκετά ψύχραιμα, γιατί το είχε περάσει από το μυαλό μου, δεν ήταν ότι δεν το είχα σκεφτεί. Νομίζω ότι αντέδρασα αρκετά ψύχραιμα στην αρχή. Είχα κατά τη διάρκεια ξεσπάσματα κτλ. Αλλά γενικά το είδα πολύ αισιόδοξο, από μια αισιόδοξη πλευρά, ότι ζω ακόμα μετά το ατύχημα και ότι μπορώ να είμαι άκρως λειτουργική ακόμα και χωρίς να μπορώ να κινώ τα πόδια μου. Και αυτό είναι το σημαντικό, και αυτό είναι το μήνυμα έτσι, που μετράει και που αξίζει να κρατήσουμε. Το να βλέπουμε τα πράγματα αισιόδοξα, γιατί πάντα, όσο δύσκολες και να είναι οι καταστάσεις, υπάρχει αισιόδοξη ματιά. Αλλά σίγουρα για να δεις αυτή την αισιοδοξία, κάτι σε βοήθησε. Τι ήταν αυτό? Με βοήθησε όταν συνειδητοποίησα με την εργοθεραπεία και τη φυσικοθεραπεία εδώ πέρα ότι μπορώ να κάνω πράγματα και να ζήσω φυσιολογικά τη ζωή μου από εδώ και πέρα, όπως ήταν και πριν, σχεδόν όπως ήταν και πριν. Με έναν διαφορετικό τρόπο. Με έναν διαφορετικό τρόπο, χωρίς να κάνεις τα πάντα, απλά με έναν διαφορετικό τρόπο. Εξάλλου, βλέπουμε πάρα πολύ και είναι πολύ σημαντικό αυτό, ότι στην Ελλάδα ένα 10% των ανθρώπων, δηλαδή περίπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι, έχουν κάποια μορφή αναπηρία. Τους οποίους ανθρώπους αυτούς μέχρι πρότινος για κάποιο λόγο δεν τους βλέπαμε. Και είναι πολύ σημαντικό που μιλάμε σήμερα μαζί, που έχουμε ανθρώπους όπως τον Αντώνη, τον Τζαπατάκη, τον Παραολυμπιονίκη μας, που υπάρχουν εκπομπές, αναφέρουμε και το κανάλι στον Αντένα Πλάστο στα 4, που βλέπουμε ακόμα και στον Σκαραβαίο, που είναι ο Άρης Πυρπασόπουλος στο αναπηρικό καροτσάκι, γιατί αυτή είναι η ζωή μας και είναι η καθημερινότητά μας και επίσης Ολυμπιονίκες και Παραολυμπιονίκες αγωνίζονται μαζί. Στους ίδιους αγώνες. Ναι, το είδα κι εγώ αυτό και ενθουσιάστηκα, η αλήθεια είναι, γιατί το έμαθα αφού ήμουν σε αμαξίδιο
και ενθουσιάστηκα όταν το έμαθα. Γιατί αυτό είναι και το μήνυμα, ότι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάνουν τα πάντα, απλά κάποια πράγματα ίσως με έναν διαφορετικό τρόπο, όπως έτσι κι αλλιώς όλοι κάνουμε πράγματα με έναν διαφορετικό τρόπο. Εγώ είμαι δυσλεκτική, για παράδειγμα, και γράφω με έναν διαφορετικό τρόπο, πολύ διαφορετικό από τους άλλους ανθρώπους. Οι άνθρωποι που σε στήριξαν, ποιοι ήταν? Ο άντρας μου, καταρχάς, που ήταν στο πλευρό μου από την πρώτη στιγμή μέχρι και σήμερα, κάθε μέρα μαζί μου. Οι γονείς μου φυσικά, που ήταν και αυτοί εδώ μαζί μου. Οι δικοί μου άνθρωποι και οι φίλοι μου ήταν που μου δώσαν δύναμη. Δυσκολίες, η πρώτη δυσκολία, έτσι, και πώς τις έκαμψες, αυτό είναι το βασικό. Η πρώτη δυσκολία ήταν όταν έπρεπε να μάθεις να ζεις με αυτόν τον τρόπο. Οι φυσικοθεραπείες, οι εργοθεραπείες, το ότι πρέπει να δυναμώσεις το κορμό σου για να μπορείς να ελέγχεις το σώμα σου. Αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι, γιατί ήρθαν πολλά μαζί. Είναι σαν ένα μωρό που τα μαθαίνει όλα από την αρχή, έτσι ακριβώς αισθάνθηκα. Το να μάθεις λοιπόν ξανά να χειρίζεσαι το σώμα σου. Όλα από την αρχή. Να κινείσαι ξανά, που μπορείς να κινηθείς. Εγώ σε είδα πόσο ήρθες από εκεί, διάλεξες τη θέση που θα καθίσουμε. Αλλάξαμε θέσεις για να δούμε έτσι πώς γράφουμε καλύτερα. Και όλα αυτά με το αναπηρικό μαξίδιο και σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ναι, η αλήθεια είναι 3 μήνες έχουν περάσει από τότε. Μαθαίνω ακόμα, εννοείται. Θέλω ακόμα λίγα πράγματα τα οποία πρέπει να μάθω. Γιατί στην Ελλάδα, όπως έχουν τα πράγματα, δεν υπάρχει προσβασιμότητα για άτομα με αναπηρίες, είτε με αμαξίδια, είτε για τυφλούς, κοφάλαλους, τα πάντα. Και πρέπει να μάθουμε να ζούμε, να προσαρμόσουμε εμείς τη ζωή μας πάνω στις συνθήκες οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να μάθουμε και στην Ελλάδα επιτέλους να σεβόμαστε όλους τους Έλληνες πολίτες και όλους τις Ελληνίδες πολίτες έτσι όπως πρέπει, γιατί δεν είναι κάποια χάρη το να υπάρχουν ράμπες ή το να υπάρχουν οι διαβασίδικες για τους τυφλούς που μπαίνει το λευκό μπαστούνι. Είναι πράγματα αυτονόητα. Να μην παρκάρουν, συγγνώμη που σε διακόπτω, να μην παρκάρει κάποιος σε ράμπα για αναπηρικό μπροστά, να μην μπορούμε να περάσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, και η ενσυναίσθηση από τους άλλους ανθρώπους. Είναι απαράδεκτο πραγματικά και πρέπει να το στείλουμε το μήνυμα, γιατί δυστυχώς ήθελα να πιστεύω ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν, αλλά δυστυχώς υπάρχουν. Σκεφτείτε ότι απλά όταν εσείς παρκάρετε το αυτοκίνητο πάνω στη ράμπα, άνθρωποι όπως η Λίτσα, όπως ο Αντώνης, ο Τσαπατάκης και άλλοι άνθρωποι που κινούνται με το καρότσι, δεν μπορούν εκείνη την ώρα να κινηθούν, γιατί απλά εσείς βάζετε το αυτοκίνητο με αλάρμ για να μην το παρκάρουμε 5 ή 10 μέτρα παρακάτω. Οπότε, ας το σκεφτούμε την επόμενη φορά λίγο καλύτερα. Ή όπως το γεγονός ότι παρκάρουν πάρα πολύ συχνά σε θέσεις αναπήρων, όπου τις χρειαζόμαστε για να μπορούμε να βαγάζουμε το αμαξίδιο από το αμάξι, χρειαζόμαστε λίγο παραπάνω χώρο από ότι οι υπόλοιποι. Παρ' όλα αυτά όμως, και είναι πολύ σημαντικό και θέλω να πιστεύω ότι σιγά σιγά αλλάζει η κοινωνία, με όλα αυτά τα πράγματα που βλέπουμε, που μαθαίνουμε. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό και πολύ όμορφο το ότι είμαστε μαζί. Γιατί είσαι μια πανέμορφη γυναίκα, μια πολύ λαμπερή κοπέλα, υπέροχα βαμμένη. Ευχαριστώ. Με τα μαγικά προϊόντα τα Beloved της Dustin Green που τα αγαπάω πάρα πολύ. Έχω και μαζί μου το Beloved. Το Beloved το έχω στην Αλιτσάντα. Έχω αυτό το υπέροχο το κραγιόν, το Matte Liquid. Το αγαπώ πάρα πολύ, ξέρετε. Είναι το 32, μαγικό νούμερο. Τι κάνει τελικά μια γυναίκα να νιώθει όμορφη? Νομίζω η αγάπη και ο σεβασμός που λαμβάνει και η αυτοπεποίθηση που έχει ο κάθε άνθρωπος, το ότι μπορεί να είναι δυνατός, είναι αυτό που κάνει κάθε άνθρωπο, νομίζω, να νιώθει όμορφος μέσα του. Αυτή είναι η αλήθεια. Και η πραγματική ομορφιά της κάθε γυναίκας αναδεικνύεται όταν πιστεύει στον εαυτό της. Και αυτό όλο το πρεσβεύει και η Dustin Cream. Γι' αυτό μας έχει βάψει σήμερα και τις δύο. Ακριβώς. Και μας έχει κάνει ακόμα πιο όμορφες. Στιγμές δυσκολίας είχες, που να πεις, δηλαδή δυσκολίες που να πεις να λυγίσεις κάποια στιγμή? Είχα πάρα πολλές. Δηλαδή, όταν αισθανόμουν ότι δεν καταφέρνω κάποια απλά πράγματα για τους περισσότερους ανθρώπους, π.χ. να βάλω το παντελόνι μου πάνω στο μαξίδι, μου φαινόταν απίστευτα δύσκολο στην αρχή. Σιγά σιγά με πονούσαν και τα χέρια, σιγά σιγά τα κατάφερα όμως, και τώρα πλέον όσο περνάει ο χρόνος, τόσο πιο γρήγορα και τόσο πιο εύκολα το κάνω. Τι θα ήθελες να πεις σε έναν άνθρωπο που μπορεί ο καθένας από εμάς μπορεί να βρεθεί σε αυτή την κατάσταση? Το μήνυμα που θα του στείλεις, το πρώτο πράγμα που θα ήθελες να του πεις. Ναι. Καταρχάς, η μετάβαση σίγουρα δεν είναι εύκολη. Είναι δύσκολη και απαιτεί πάρα πολύ χρόνο και εξάσκηση και φυσικοθεραπείες και εργοθεραπείες. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι να συνεχίσει να
να γράφει κεφάλαια στο βιβλίο της ζωής του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι μπορεί να καταφέρει, γιατί το αποδεικνύει με αυτόν τον τρόπο πράγματα που παλιά δεν πίστευα ότι μπορεί να τα καταφέρει. Και πάρα πολύ σημαντικό γιατί μετά από ένα ατύχημα, καταρχάς αντιλαμβάνεσαι ότι ζεις, δεν είναι, επέζησες το ατύχημα. Και είναι το σημαντικό αυτό, ότι επέζησες και ίσως να δεις και άλλες οπτικές. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι ασχολήθηκαν με τον αθλητισμό, έγιναν παραολυμπιονίκες. Ακριβώς. Ποιο θα ήταν το πρώτο πράγμα που θέλεις να κάνεις? Είμαστε στην Ευεξία, καταρχάς, στην Ευεξία Plus και ευχαριστούμε πάρα πολύ και το χώρο για τη φιλοξενία, γιατί είναι πολύ σημαντικό ότι μας φιλοξένησε εδώ. Είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή τη συνομιλία. Πόσο καιρό ακόμα θα κρατήσει η αποθεραπεία σου? Θέλω να ελπίζω ότι σε ένα μήνα θα πάω σπίτι μου, θέλω να ελπίζω. Δεν ξέρω, δεν ξέρω ακριβώς ακόμα, γιατί τώρα έχουμε μείνει στα τελευταία στάδια, το οποίο όμως είναι και το πιο δύσκολο και αλήθεια είναι ότι θέλω να φύγω έτοιμη από εδώ. Και το πρώτο πράγμα που θέλεις να κάνεις όταν θα φύγεις από εδώ και να πας στο σπίτι? Να πάω να δω το σκύλο μου επιτέλους που έχω να το δω τόσους μήνες. Δεν τον έχεις δει καθόλου, ούτε καν μέσω βιντεοκλήσεις? Μόνο σε φωτογραφίες τον έχω δει που μου τον στέλνουν. Ελπίζω να μου τον προσέχουν. Έτσι μου λένε, αλλά μου έχει λείψει πάρα πολύ ο σκύλος μου. Και θέλω και να του βγάλω την βόλτα. Ελπίζω να τα καταφέρω. Αυτό ήταν το επόμενο που θα σου έλεγα, ότι θα μάθεις ότι θα τον πηγαίνεις και βόλτα με το. Ναι, θα πρέπει να τον εκπαιδεύσω και αυτόν και εμένα και ελπίζω να τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρετε, είμαι σίγουρη. Θα σας στείλουμε φωτογραφίες όταν τα καταφέρουμε. Όχι μόνο αυτό, θα κάνουμε βόλτα μαζί με τον, πώς το λέει τον υπέροχο σκυλάκι σου? Ο Μαξ. Θα κάνουμε βόλτα με τον Μαξ, θα φέρω και τον Άργο εγώ. Είναι πολύ τσαούσης ο Άργος. Και θα κάνουμε βόλτες μαζί. Εγώ πάντως έχω δει ότι ένας κύριος είναι σε ένα πυρικό αμαξίδιο και βγάζει το σκυλάκι του μαζί και παίζει με τον δικό μας, που είναι και πολύ τσαούσης ο δικός μας, δεν είναι και ήσυχος. Οπότε έχω δει και που τον πηγαίνει βόλτα, είναι μαζί και πώς, επειδή και τα σκυλιά έχουν τρομερή ενσυναίσθηση, είναι σίγουρο ότι και αυτός αμέσως από μόνος του θα μάθει να ξεκινήσει. Μακάρι. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Θα προσπαθήσω πάντως πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρεις. Είμαι σίγουρη ότι έχεις μπροστά σου το μέλλον. Είμαι σίγουρη ότι θα ανακαλύψεις και νέους δρόμους μέσα από αυτό το ατύχημα. Λένε πολλές φορές ότι τα δύσκολα πράγματα είναι αυτά που μας κάνουν να ανακαλύπτουμε μετά άλλες όμορφες εκφάνσεις που ποτέ μπορεί να μην είχαμε δει. Γιατί θέλεις να δείξεις και στον εαυτό σου ότι μπορείς να καταφέρεις πολύ περισσότερα πράγματα. Που παλιά, ας πούμε, τα είχες σαν αυτονόητα και δεν έδινε σημασία και τώρα θέλεις να αποδείξεις τον εαυτό σου περισσότερα από ό,τι έκαμνες μέχρι τώρα. Εγώ, Λίτσα, θα ήθελα πάρα πολύ να σε προσκαλέσω κιόλας στην επόμενη έτσι όμορφη δράση που θα έχουμε, να είμαστε μαζί να την κάνουμε, με χαρά κιόλας με την Dust and Creep, να καλέσουμε τις γυναίκες να γίνουν όμορφες. Εσύ λοιπόν με τον Μαξ, που θα έχεις μάθει πλέον να τον πηγαίνεις βόλτα με το αναπηρικό αμαξίδιο, για να φωνάξουμε όλες τις γυναίκες και να στείλουμε ένα μήνυμα ενδυνάμωσης. Αν το ήθελα κι εγώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ μεγάλη μας χαρά. Γιατί να πούμε αυτό ακριβώς, ότι είμαστε όμορφες όταν πιστεύουμε σε εμάς. Και όταν αυτή η εσωτερική δύναμη που κρύβουμε μέσα μας βγαίνει προς τα έξω, τότε αναδεικνύεται η πιο όμορφη εκδοχή του εαυτού μας. Και αυτό ακριβώς μας μαθαίνει να κάνουμε η Dust and Cream. Γι' αυτό και τη λατρεύουμε. Λίτσα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πω στο επανειδή, στο επόμενο live που θα είσαι εκτός ευεξίας πια, στο αναπηρικό αμαξίδιο, κάνοντας όμορφα πράγματα μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ που με καλέσατε.